Θα ακούσουμε τώρα τον κύριο Γιάννη Μπίλο, ο οποίος ήρθε από μακριά, από τα Τρίκαλα, για να μας μιλήσει για την αποανάπτυξη και την τοπικοποίηση. Θα ήθελα εδώ να σας επισημάνω ότι την ομιλία του μπορείτε να τη βρείτε φωτοτυπημένη, νομίζω, στη γραμματεία. Εξαντλήθηκε ήδη. Υπάρχει όμως μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστοσελίδα στο διαδίκτυο με πολλά κείμενά του και το βιβλίο στο βιβλιοπωλείο της Αντιγόνης, εδώ απέναντι σε κιόσκι. Το λόγο λοιπόν στον κύριο Μπίλα. Πήρα πολλές πάσεις από τους συνομιλητές. Ειλικρινά δεν ξέρω από πού να αρχίσω. Θα ξεκινήσω λίγο με μια επικαιροποίηση ενός ζητήματος το οποίο άπτεται ευθέως με την αποανάπτυξη και έχει να κάνει με το μεταναστευτικό, προσφυγικό, για να βάλω και λίγο έτσι και το στίγμα το οποίο δεν πολύ συζητιέται στις μέρες μας. Υπάρχει μια γεωγραφία η οποία δεν θυμάμαι τον σκητσογράφο, η οποία δείχνει το εξής. Έχει την εξής εικόνα. Είναι γεμάτο πτώματα από μετανάστες και πρόσφυγες η Μεσόγειος και δείχνει δικούς μας του πρώτου κόσμου Ευρωπαίους, οι οποίοι με τα σακίδια στην πλάτη εν είδη σαφάρι και τουρισμού πατάνε πάνω στα πτώματα στην Μεσόγειο και πάνε στις χώρες της Αφρικής και της Ασίας. Είναι σοκαριστικό για μένα αυτό το δείγμα, για να δείξει ότι αυτό το οποίο βιώνουμε εμείς, εισπράττουμε ως πρώτος κόσμος, είναι απόρρια της δικής μας οπτικής που έχουμε για την ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων. Δηλαδή, ένα μεγάλο μέρος της ευμάρειάς μας ως δυτικές κοινωνίες το οφείλουμε στην καταλήστευση των χωρών του τρίτου κόσμου. Αυτό πρέπει να το βάλουμε στην οπτική μας και πρέπει να το βάλουμε στην προβληματική μας. Γιατί μέχρι στιγμής τι βάζαμε? Ότι είμαστε ανοιχτές κοινωνίες, ότι δεχόμαστε τους μετανάστες και τους πρόσφυγες και ότι είναι καθήκον μας να τους φροντίζουμε. Αυτό που δεν βάλαμε ποτέ στην κουβέντα, ίσως γιατί δεν μας συμφέρει, είναι ότι με τον τρόπο ζωής που έχουμε υιοθετήσει εμείς, καταστρέψαμε τη δυνατότητα σε αυτούς τους ανθρώπους να ζουν στον τόπο τους. Μπορώ να αναφέρω παραδείγματα και για την Κένια, έτσι, για τη λίμνη, τα τριαντάφυλλα που δίνουμε τη μέρα των ερωτευμένων, έτσι, τα οποία παράγονται σχεδόν όλα στην Κένια. Έχουν καταστρέψει τη λίμνη Ναϊβάσα της Κένιας, καταστρέψαν τη δυνατότητα των ανθρώπων να ζουν εκεί στον τόπο τους και με αποτέλεσμα μας έρχονται καραβιές εδώ και εμείς να λέμε μας διεκδικούν ένα μέρος από τη δυνατότητα να ζήσουν και αυτοί. Και το λέω όχι για να δημιουργήσω ανοχές στο δυτικό άνθρωπο ή στον πρώτο κόσμο. Το λέω για να αναφέρω ότι επειδή ξανακουβεντιάζουμε για αφηγήματα, για προτάγματα, για νοήματα, λέω ότι οποιαδήποτε αλλαγή θέλουμε να προκύψει δεν μπορεί παρά να βάλει στην οπτική της και στην προβληματική της και την υπόθεση αυτή. Αυτό προϋποθέτει ότι πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουμε να βάζουμε στην κρίση και το αφήγημα της ανάπτυξης των παραγωγικών δυνάμεων. Εδώ, αν μου επιτρέψετε λίγο να σας αναφέρω ότι σε σχέση με τους προηγούμενους συνομιλητές μου, εγώ έχω μία αγωνία για το υπάρχον. Δηλαδή, γνωρίζουμε αυτά που είπαν οι συνομιλητές μου, ότι τα προηγούμενα συστήματα προετοιμάσανε την υλική βάση για το επόμενο σύστημα. Έτσι, εγώ θεωρώ, και προσπαθώ να το διαχειριστώ και εγώ, θεωρώ ότι το υπάρχον έχει περάσει σε μια φάση η οποία κατά τη γνώμη μου δεν μπορεί να γεννήσει το καινούριο. Εννοώ το υπάρχον σαν δυναμική, δεν αναφέρομαι στα κινήματα από τα κάτω που περιέγραψε ο Κώστας. Λέω το εξής, εμείς με τον Κολέμπο που γράψαμε το βιβλίο λέμε το εξής, ότι το κάθε σύστημα για να επιβιώσει, για να μπορεί να διαιωνιστεί, τι κάνει? Δημιουργεί ένα τύπο ανθρώπου, ο οποίος άνθρωπος τι έχει ενσωματώσει και έχει εσωτερικεύσει τα νοήματα του υπάρχοντος. Αν δείτε τώρα τον τύπο του ανθρώπου που έχει δημιουργήσει το υπάρχον, θα τρομάξετε. Έχει δημιουργήσει ανθρώπους καταστροφικούς, αδιάφορους, καταναλωτικούς, παρτάκηδες, ανθρώπους στους οποίους δεν μπορείς να στηρίξεις το επόμενο.
Πιθανόν αυτό που δεν δόθηκε σαν διάσταση είναι ότι αυτά τα εγχειρήματα της κοινωνικής και αλληλέγγυης οικονομίας που περιέγραψε ο Κώστας δημιουργούν και έναν άλλο τύπο ανθρώπου που συναποφασίζει με άλλα προτάγματα και με άλλα νοήματα για το πώς θέλει να είναι η ζωή του. Με αυτή την έννοια εγώ προτάσω στην κουβέντα και λέω ότι αν προκύψει κάτι καινούριο θα προκύψει μέσα από κινήσεις τέτοιες. Από τα κάτω σε αυτή την οπτική. Διότι ο καπιταλισμός έχει την ικανότητα να καταστρέφει και ακόμη τον ίδιο τον άνθρωπο που ήταν δημιούργημά του. Δηλαδή ο παραγωγικός καπιταλιστής, αυτός ο οποίος άνοιγε δρόμους, δημιουργούσε αγορές, καινούργια προϊόντα, από την ώρα που έχει περάσει, όπως πολύ σωστά είπε ο φίλος ο Φωτάκης εδώ, στη χρηματοπιστωτική του μορφή, δεν χρειάζεται πια το φιδά, δεν χρειάζεται πια τον κατσέλι. Ως τύπη ανθρώπου εννοώ. Τους καταστρέφει και αυτούς. Και εδώ είναι το εξήμορο και αυτό που πρέπει να διαχειριστούμε σε αυτή την κουβέντα που κάνουμε για την αποανάπτυξη, είναι ότι ο καπιταλισμός, ο προηγούμενος, εννοώ ο παραγωγικός καπιταλισμός και όχι ο χρηματοπιστωτικός, είχε ανάγκη για να στηριχτεί και σε τύπους ανθρώπων προγενέστερους. Φανταστείτε λίγο ότι από πού αντλεί ένας σημερινός δάσκαλος, από πού αντλεί νοήματα για να είναι τίμιος και δημιουργικός απέναντι στα παιδιά? Από το υπάρχον? Ή ο δικαστής ο σημερινός από πού αντλεί νοήματα για να είναι ακέριος και τέτοιο? Θα έπρεπε σύμφωνα με τα νοήματα που παράγει το υπάρχον, είναι όποιος μου δώσει τα περισσότερα, αυτόν θα δικάσω, αυτόν θα δώσω. Ο καπιταλισμός λοιπόν και τον τίμιο δικαστή μέχρι στιγμής χρησιμοποίησε και τον συνειδητό δημόσιο υπάλληλο και τον δάσκαλο για να του βάλει ένα φρένο στη φρενήρη αντίληψη που είχε για την ανάπτυξη, για τη λύσα που είχε για το κέρδος. Από την ώρα λοιπόν που έχει περάσει τη χρηματοπιστωτική του φύση, δεν χρειάζεται πια αυτούς τους τύπους του ανθρώπου. Αυτό είναι σε ό,τι αφορά το ανθρωπολογικό επίπεδο. Σε ό,τι αφορά την πραγματική του διάσταση, είναι ότι ο καπιταλισμός έχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Διάβασα πολύ πρόσφατα μια ανάλυση ενός μαρξιστή οικονομολόγου και κοινωνιολόγου, ο οποίος λέει ότι χρειάζεται επειγόντως να ανακαλυφθούν καινούργιοι πλανήτες και εξωγήινοι πολιτισμού προς εκμετάλλευση. Έχει σοβαρό πρόβλημα να διαθέτει τα προϊόντα του, έχει σοβαρό πρόβλημα διαρκώς να βρίσκει καινούργια προϊόντα και καινούργια πρώτη ύλη. Γιατί? Και εδώ μπαίνω στην καρδιά της πρότασης από ανάπτυξης. Ο πλανήτης μας είναι πεπερασμένος. Δεν υπάρχει δυνατότητα σε ένα πεπερασμένο πλανήτη να μιλάμε για μια απεριόριστη ανάπτυξη. Αυτό το 3% που είπε ο φίλος ο Φωτάκης εδώ ότι είναι πρόταγμα του καπιταλισμού, είναι στο βαθμό που μόνο ως φούσκα μπορεί να διανοηθεί. Δεν υπάρχουν τα υλικά, δεν υπάρχουν οι αγοραστές. Φάγανε, το τελευταία χώρα που έμεινε να φαγωθεί είναι η Τεχεράνη, αν διαβάσατε πρόσφατα, το Ιράν. Πήγανε με τη συμφωνία που κάνανε για τα πυρηνικά, πήγανε κάτω οι γαλλικές εταιρείες, Citroën, BMW, πέστε τους όλες αυτές και τι έχουν εκεί, Renault και τα λοιπά, πήγανε και τα κλείσουν αμέσως συμφωνίες. Και έχει μείνει ακόμη έχει μείνει και η Βόρειος Κορέα. Όλο το την παγκόσμια οικονομία την έχουν κάνει ήδη, την έχουν εξαντλήσει, την έχουν κάνει μια χαψιά. Πόσα αυτοκίνητα έχει ο πλούσιος κόσμος, πόσα αυτοκίνητα θα έχουμε, δεν μπορούν να έχουν πια. Τι γίνεται τώρα, η σχέση με την κατανάλωση και με τέτοιο? Δημιουργήθηκε ένας τύπος ανθρώπου στη Δύση, ειδικά ο οποίος νοηματοδοτήθηκε γύρω από την κατανάλωση. Δηλαδή έχει θέση νοήματος στον καπιταλισμό το να ζούμε και να καταναλώνουμε. Αξίες λοιπόν οι οποίες δεν υπήρχαν και δεν υπάρχουν σε όλες τις κοινωνίες. Η νοηματοδότηση λοιπόν και η κυριαρχία του καπιταλισμού σε επίπεδο νοημάτων είναι απίστευτα δύσκολη για να αλλάξει τα δεδομένα. Όταν αναφερόμαστε λοιπόν στην υπόθεση της αποανάπτυξης, το κάνουμε όχι επειδή είμαστε λίγο περίεργοι στη μετάφραση, γνωρίζουμε και για τα development και για τα growth και για τα croissant κτλ. Αλλά σε μια χώρα όπου τα πάντα ορίζονται με γνώμονα την ανάπτυξη, αν ανοίξετε την τηλεόραση, δεν θα ακούσετε για μεγέθυνση. Ανάπτυξη, βιώσιμη, πράσινη, μπλα μπλα. Δεν μπορείς. Όταν λοιπόν θέλεις να στοχεύσεις στο κεντρικό φετίχ αυτής της έννοιας, για έννοιες μιλάμε, γιατί η αποανάπτυξη είναι μια έννοια, μην φαντάζεστε ότι είναι κάτι άλλο, πρέπει να χτυπήσεις εκεί.
Αυτή ήταν τουλάχιστον η οπτική, από ό,τι γνωρίζω από τους ανθρώπους οι οποίοι μεταφράσανε την έννοια, ότι δεν μπορούμε να μιλάμε για απομεγένθηση, μιλάμε για αποανάπτυξη, γιατί η ανάπτυξη είναι το κεντρικό φυτίχο αυτής της κοινωνίας. Προσθέτω λοιπόν ότι εκτός από την περατότητα, ότι δεν είναι δυνατόν να υπάρχει απεριόριστη ανάπτυξη σε ένα πεπερασμένο πλανήτη, προσθέτω και την προβληματική του οικολογικού αποτυπώματος. Αναφέρθηκε ο Κώστας αυτό, εγώ θα είμαι λίγο πιο συγκεκριμένος. 13 Αυγούστου φέτος κλείσαμε για το 2015 ό,τι μπορούσαμε να τα καταναλώσουμε για ένα έτος. Παγκοσμίως μιλάω, έτσι, δεν μιλάω σαν ως Ελλάδα. Στις 13 Αυγούστου, από τις 13 Αυγούστου μέχρι τέλος του Δεκέμβρη, ό,τι καταναλώσουμε θα το χρεωθούν οι επόμενες γενιές. Και αναφέρομαι σε πρώτες ύλες, αναφέρομαι σε μόλυνση. Το 2008, σύμφωνα με τα στοιχεία που έχω εγώ από το Παγκόσμιο Ταμείο για τη Φύση, το οικολογικό αποτύπωμα, το οικολογικό χρέος ήταν 30%. Δηλαδή το 2008 ο πλανήτης, οι άνθρωποι στον πλανήτη Γη καταναλώνανε 130% από τη δυνατότητα της Γης να αναπληρώνει αυτά που κατανάλωνε. Εδώ επισέρχεται η αντίληψη τι ευθύνη έχουμε όλοι και τα λοιπά. Να σας δώσω μόνο με βάση την μέτρηση για το οικολογικό αποτύπωμα. Ένας Βορειοαμερικάνος μετρήσαν και είπαν πόσα στρέμματα γης θέλουμε, πόσο νερό θέλουμε, πόση θάλασσα θέλουμε, πόσα αέρα θέλουμε. Κάνα κάτοικο παγκοσμίως λέμε θέλουμε περίπου 21 στρέμματα. Ωραία. Ένας Βορειοαμερικάνος έχει 94 στρέμματα στην πάρτη του. Ένας κάτοικος της Ινδίας έχει 6 στρέμματα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν την ανισότητα στη δημιουργία αυτού που λέμε οικολογικό αποτυπώματος, που αφορά το οικολογικό χρέος και τις επόμενες γενναίες. Να μιλήσουμε λίγο για την Ελλάδα. Πού νομίζετε, πού κατατάσσεται η Ελλάδα σε αυτή την ιστορία που σας λέω για το οικολογικό αποτύπωμα? Παγκοσμίως είμαστε 11η χώρα. Αν όλοι οι πολίτες της ανθρωπότητας καταναλώναν όσο οι Έλληνες μέχρι το 2008, χρειαζόμασταν τότε 2,5 με 3 πλανήτες. Υπάρχει δυνατότητα αυτή να επικίσουμε σε άλλους πλανήτες? Δεν αναφέρουμε να είχαμε το οικολογικό αποτύπωμα που έχει ο Βορειοαμερικάνος ή ο Καναδός. Αναφέρουμε ότι έχουμε το 11ο παγκοσμίως και το 4ο στην Ευρώπη. Άρα λοιπόν όταν θέλουμε να μιλήσουμε για αλλαγές στο υπάρχον θα πρέπει να ξαναβάλουμε την κουβέντα. Μπορούμε να συνεχίσουμε με το ίδιο επίπεδο ζωής που είχαμε πριν? Και επειδή το όριο θα το βάλει κάποια στιγμή το υπάρχον, δηλαδή ο καπιταλισμός κάποια στιγμή θα το βάλει το όριο, το ερώτημα για μένα είναι ποιος θα αποφασίσει. Δηλαδή αν έρθει κάποιος και πει τώρα πώς ζείτε έτσι, ξέρω εγώ πώς θα ζείτε έτσι όπως θα σας πω εγώ, θα το δεχτούμε? Αυτήν την έννοια έχει η συζήτηση που κάνουμε στην κοινωνία, αυτή έχει η αντίληψη που λέμε ότι απευθυνόμαστε στους από τα κάτω, να τους βάλουμε το ζήτημα. Και εδώ θα έρθω λίγο να σας αναφέρω σε άλλα 2-3 παραδείγματα σε σχέση με την εργασία, σε σχέση με την πρόοδο και σε σχέση με την διαρκή ανάπτυξη των παραγωγών δυνάμεων. Η πιο ενδεικτική περίπτωση για το αδιέξοδο της διαρκής ανάπτυξης των παραγωγών δυνάμεων, που ήταν μαρξική αφήγηση, που είναι, μάλιστα ο μαρξισμός μιλάει για την απεριόριστη ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων. Ο φιλελευθερισμός που και αυτός αρδεύεται από το διαφωτισμό μιλάει για την ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων. Αυτό που διαφοροποιούσε τις δύο αφηγήσεις, τις αρχικές, είναι ότι θα μεγαλώσει πίτα, οι μεν φιλελεύθεροι λέγανε θα φάμε όλοι, έτσι, αφού θα μεγαλώσει πίτα, φουσκώνει πίτα, θα μοιραστεί δικαιότερα κτλ. Η δε μαρξική αφήγηση έλεγε θα μοιράσουμε, έτσι, θα πάρουμε τα μέσα παραγωγής στα χέρια μας, άρα λοιπόν θα μοιράσουμε την πίτα λίγο καλύτερα και λίγο δικαιότερα. Να πάμε τώρα στις σκουριές. Εάν προεκτείνουμε την αφήγηση αυτή, θα καταλήξουμε στην προσέγγιση που έκανε ο Κουτσούμπας, ο οποίος λέει: εμείς δεν έχουμε κανένα αντίθεση, λέει, με την ανάπτυξη, με το χρυσό στις σκουριές. Απλά οι εργαζόμενοι να πάρουν το εργοστάσιο στα χέρια τους. Το λέω και γελάω, γιατί είναι τραγικό. Είναι τραγικό να μιλάμε δηλαδή ακόμη, και αν χρησιμοποιώ το παράδειγμα της σκουριές είναι επειδή είναι ενδεικτικό του αδιεξόδου αυτής της αφήγησης για την ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων.
Αν βιώνουμε κάτι έντονα ως κοινωνία και ως παγκόσμια κοινωνία, είναι ότι αυτός ο μύθος που είναι ακόμη κυρίαρχος πρέπει να αποδομηθεί στο σύνολό του. Οι εργαζόμενοι λοιπόν στις σκουριές προτάσσουν την εργασία, η οποία είναι ζητούμενο στις μέρες μας, έτσι, αδιαφορώντας για το τι γίνεται γύρω τους, καταστρέφουν το περιβάλλον. Και για να ξαναπάμε λίγο τώρα σε παλιότερες έννοιες, πριν επικρατήσει το φαντασιακό της πρόοδου και της ανάπτυξης, είδα να καταστρέφουν το αρχαίγωνο δάσος στις σκουριές με κάτι τέρατα GCB μηχανήματα, με τη χρήση της τεχνολογίας, με το GPS, με το δορυφόρο που εντόπιζε τα δέντρα κτλ. Και να πάμε λίγο στις μία γενιά πριν, οι οποίοι στα χωριά μας δεν εννοούταν κανένας να κόψει δέντρο καινούριο παρά μόνο τα γέρικα δέντρα, φυσικό τρόπο, χωρίς να τους ενημερώσει κανένας ότι έτσι πρέπει να είναι, γιατί έτσι ξέραν ότι θα υπάρχει και συνέχεια. Άρα λοιπόν η επικράτηση, η νοηματική επικράτηση του καπιταλισμού πρέπει να αποδομηθεί στο σύνολό της, με κουβέντες, με πράξεις όπως αυτές που ανέφερε ο Κώστας, με συζητήσεις, και μιας που εμείς προκρίνουμε, ή τουλάχιστον όσοι ασχολούμαστε με την αποανάπτυξη, είναι ότι είναι κομβικό σημείο στο ανθρωπολογικό υπόστρωμα, στο ενοιολογικό υπόστρωμα η έννοια της ανάπτυξης, γι' αυτό και επιμείναμε και επανερχόμαστε διαρκώς με την έννοια αποανάπτυξη. Είναι μια έννοια βόμβα στα χέρια όποιος την κατέχει, η οποία προσπαθεί να βάλει στην κουβέντα άλλα νοήματα και άλλα προτάγματα. Δεν ήμουν κουραστικός. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας.